Καλησπέρα. Ευχαριστώ την Διευθύντρια, την κυρία Λαγκώνα, που μου έκανε την τιμή να με συμπεριλάβει στους ομιλητές της σημερινής ημερίδας, αθώς και σε όλους εσάς που παρευρίσκεστε μαζί μας. Το θέμα μας σήμερα είναι τα επεισόδια πνιγμονής στα βρέφη. Επιστημονικότερα μπορεί να το έχετε ακούσει ως apparent life-threatening events, τα γνωστά ALTES. Σημαντικό ρόλο για την επιλογή του θέματος έπαιξαν οι ακόλουθοι παράγοντες. Μόλις πέρσι, τον Απρίλιο του 2016, δημοσιεύτηκαν από την Αμερικάνικη Ακαδημία Παιδιατρικής κατευθυντήριες οδηγίες για το ξεχασμένο αυτό θέμα. Και θα δείτε στη συνέχεια γιατί είναι ξεχασμένο. Το θέμα αφορά τόσο τους γιατρούς της πρωτοβάθμιας φροντίδας, εσάς δηλαδή, όλους μας, που ερχόμαστε σε επαφή πολλές φορές τηλεφωνικά με ένα πανικόβλητο γονέα, ο οποίος λέει «Γιατρέ, το παιδί μου έμεινε», όσο και τους γιατρούς της τριτοβάθμιας φροντίδας του νοσοκομείου, που καλούνται να ελέγξουν αυτά τα παιδιά. Επιπλέον, το φαινόμενο είναι αρκετά συχνό, είναι τρομακτικό τόσο για τους γονείς, όσο και για εμάς τους παιδιάτρους, ενώ το κόστος διερεύνησης ενός τέτοιου επεισοδίου πολλές φορές είναι υπερβολικό και άσκοπο. Για να κατανοήσουμε λίγο αυτό το θέμα καλύτερα, ας μιλήσουμε λίγο με ιστορικά δεδομένα. Ο όρος ALTE επινοήθηκε τη δεκαετία του 80 από μια ομάδα γιατρών του NHA που είχε επιφορτιστεί με την ευθύνη ελάττωσης της συχνότητας των επεισοδίων βρεφικού θανάτου, του Sudden Infant Death Syndrome, καθώς επίσης και πρόληψής τους. Η ομάδα αυτή μελέτησε ένα πληθυσμό, τον οποίο ονόμασε Near Miss Sudden Infant Death Syndrome, δηλαδή βρεφάκια που τελικά απέφυγαν το επεισόδιο βρεφικού θανάτου, και ακολούθως σε αυτά τα παιδιά δόθηκε η ονομασία ALTE. Το ALTE χαρακτηρίζεται ως ένα επεισόδιο τον πρώτο χρόνο ζωής που είναι δυνητικά απειλητικό για τη ζωή, όπως φαίνεται σε ένα παρατηρητή, αυτόν που προσέχει το παιδί, και χαρακτηρίζεται από ένα συνδυασμό των ακολούθων. Μεταβολή του χρώματος, άπνοια, μεταβολή στο μυκό τόνο και πνιγμονή. Κρατήστε την πνιγμονή, διότι δεν θα την ξαναδείτε. Φαίνεται ότι το γεγονός και μόνο ότι το επεισόδιο φαίνεται απειλητικό σε ένα παρατηρητή, κάποιον παρατηρητή, καθιστά τον ορισμό εντελώς υποκειμενικό και συγκεχημένο. Επιπλέον τα κριτήρια, όπως φαίνονται, που ολοκληρώνουν τον ορισμό, είναι μη ειδικά και ανεπαρκώς ορισμένα. Ας δούμε λίγο τη συχνότητα των επεισοδίων αυτών. Τα επεισόδια αυτά δεν είναι τόσο σπάνια, γι' αυτό και ασχολούμαστε μαζί τους. Με συντηρητικές μόνο εκτιμήσεις, το 1 στα 250 με 400 παιδιά που νοσηλεύονται για τέτοια επεισόδια. Σε μερικές μάλιστα μελέτες αναφέρονται ότι τα επεισόδια αυτά που δεν καταλήγουν στο νοσοκομείο φτάνουν σε ένα 43% των υγιών βρεφών, όπως αναφέρονται από τους γονείς τους σε ένα διάστημα 3 μηνών. Επιπλέον, ένα 5% των γονέων θυμούνται ένα επεισόδιο άπνοιας μέχρι το βρέφος τους να φτάσει στην ηλικία του 1 έτους. Αν παρατηρήσετε τις διαγνώσεις εξόδου σε αυτά τα επεισόδια, θα δείτε ότι οι συχνότεροι είναι ιδιοπαθείς. Δηλαδή, στο 50% των περιπτώσεων δεν γνωρίζουμε το αίτιο. Το υπόλοιπο 50% κατανέμεται κατά σειρά συχνότητας στη γαστροεισοφαγική παλινδρόμηση, στη λίμωξη αναπνευστικού ή στους σπασμούς. Αυτό το οποίο είναι το κλινικό στοίχημα για εμάς τους γιατρούς είναι να διαγνώσουμε και να εντοπίσουμε τα σπάνιες εκείνες περιπτώσεις οι οποίες είναι επικίνδυνες, όπως κακοποίηση, κοκκίτης, καρδιακές αρρυθμίες, βακτηριακές λοιμώξεις ή μεταβολικά νοσήματα. Ένα από τα σημαντικότερα πράγματα που πρέπει να ξεκαθαριστεί είναι ότι το ALTE δεν συνδέεται ούτε αποτελεί πρόδρομο κομμάτι του συνδρόμου εφηβιδίου θανάτου των βρεφών. Ο λόγος είναι ότι δεν έχει διαπιστωθεί κάποια αιτιώδη συνάφεια μεταξύ των δύο, ενώ οι παρεμβάσεις ελάττωσης του συνδρόμου εφηβιδίου θανάτου, όπως η εκστρατεία back to sleep, δηλαδή να τοποθετούνται τα βρεφάκια σε ύπτια θέση στον ύπνο, ενώ έχει λατώσει δραματικά το σύνδρομο εφηβιδίου θανάτου των βρεφών, όμως δεν έχει επηρεάσει καθόλου τα επεισόδια αυτά πνιγμονής. Επιπλέον, το SIDS και το ALTE έχουν διαφορετικούς παράγοντες κινδύνου. Παγκοσμίως, δεν είναι ελληνικό αυτό, τα ALTE αποτελούν παράδειγμα πλήρως μεγάλου πλήθους εξετάσεων και θεραπευτικών υπερβολών. Αυτό έχει μια αιτιολογία. Η ευρεία διαφορική διάγνωση είναι επεισόδια που προκαλούν έντονη ανησυχία. Ενώ αυτά και αυτά είναι συχνά, η υποκείμενη νόσος που μπορεί να κρύβεται πίσω από αυτά είναι σπάνια. Οι πολλές εξετάσεις και μια νοσηλεία καθησυχάζουν τους γονείς και τους παιδιάτρους. Γίνονται πολλές μη ειδικές εξετάσεις που οδηγούν σε ψευδώς θετικά αποτελέσματα και μας οδηγούν σε ένα φαύλο κύκλο εξετάσεων. Όμως αυτό που πρέπει να θυμάστε
είναι τον όρκο του Ιπποκράτη. Primum non occere, ότι ουσιαστικά το πρωταρχικό μας μέλημα είναι να μην βλάψουμε τον ασθενή. Και δεν ξέρω αν και κατά πόσο, με όλες αυτές τις νοσηλείες και τις εξετάσεις, τελικά βλάπτουμε αντί να ωφελούμε. Να αναφέρω μόνο ότι μόνο το 6% των εξετάσεων, μόνο στο 6% των περιπτώσεων οι εξετάσεις βάζουν τη διάγνωση μόνες τους, ενώ με ένα αναλυτικό ιστορικό, μια περιεκτική κλινική εξέταση και στοχευμένες εξετάσεις, με βάση το ιστορικό και την κλινική εξέταση, το ποσοστό φτάνει στο 70%. Για να τεκμηρώσω τα παραπάνω, θα αναφερθώ σε μια μελέτη του 2008. Η μέση διάρκεια νοσηλείας τέτοιων περιστατικών ήταν 4,4 ημέρες. Το κόστος νοσηλείας πολύ μεγάλο. Η επανεισαγωγή όχι τόσο μεγάλη, αλλά διαφέρει ανάμεσα στα νοσοκομεία. Εδώ μπορεί να δείτε τη μεταβλητότητα και την ποικιλία του ελέγχου σε διάφορα νοσοκομεία. Στον οριζόντιο άξονα βλέπετε τη συχνότητα που γίνονται διάφορες εξετάσεις που φαίνονται στον κάθετο άξονα. Ενώ η μπάρα, το λευκό κομματάκι της μπάρας δείχνει τη μεταβλητότητα της κάθε εξέταση στα νοσοκομεία. Όπως μπορείτε να παρατηρήσετε, η γενική αίματος και η ακτινογραφία θώρακος γίνονται σε ποσοστό 70%. Η άσπρη μπάρα είναι μικρή, που σημαίνει ότι γίνονται σταθερά σε όλα τα νοσοκομεία. Ο έλεγχος για κοκκίτη δεν γίνεται συχνά, ενώ η μελέτη ύπνου γίνεται σπάνια, αλλά με μεγάλη μεταβλητότητα. Το εντυπωσιακό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι σε τέτοια επεισόδια κάνουμε σε παιδιά γενική αίματος και ακτινογραφία θώρακος, οι οποίες γίνονται σταθερά σε μεγάλο ποσοστό και στα περισσότερα νοσοκομεία και είναι λιγότερες διαγνωστικές στην περίπτωσή μας. Από μια συστηματική ανασκόπηση 140 άρθρων τέτοιων περιστατικών, παιδιών δηλαδή που ερχόντουσαν στα εξωτερικά ιατρία σε καλή γενική κατάσταση, χωρίς συμπτώματα, που είχε προηγηθεί ένα τέτοιο επεισόδιο, διαπιστώσαν τα εξής, ότι το ιστορικό και η κλινική εξέταση μπορούν να προσδιορίσουν το κίνδυνο επανάληψης επεισοδίου ή υποκρύπτουσας παθολογίας. Ο έλεγχος βοηθάει σε παιδιά υψηλού κινδύνου. Δεν μπορεί στην πραγματικότητα να εξακριβωθεί ο πραγματικός κίνδυνος επανάληψης ενός τέτοιου επεισοδίου. Όλα αυτά οδήγησαν στο συμπέρασμα ότι κάτι δεν πάει καλά με τον ορισμό αυτόν. Με τον ορισμό επεισόδια πνευμονής, apparent life threatening events. Πίστεψαν όλοι ότι χρειάζεται ένας περισσότερος ακριβής ορισμός σε σχέση με το ALTE. Στο σημείο αυτό, η Αμερικάνικη Ακαδημία Παιδιατρικής αποφάσισε να εκδώσει μετά από 30 χρόνια, ο ορισμός του ALTE, να θυμάστε, το 1986, νέες κατευθυντήριες οδηγίες για τους παιδιάτρους και το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να αλλάξει τον ορισμό. Καταργείται πλέον ο όρος ALTE και καλωσορίζουμε ένα καινούργιο ορισμό, γεννιέται ο όρος BRU, Brief Resolved Unexplained Events. Δηλαδή, σύντομα, πουλήθηκαν, σε εμάς έρχονται καλά τα παιδιά, χωρίς αιτιολογία γεγονότα. Για να συνοψίσω όλα αυτά και να σας τα δώσω λίγο πιο σχηματικά. Παλαιότερα όλα τα οξέα επεισόδια που συνέβαιναν σε βρεφάκια μπαίναν σε ένα τσουβάλι με την ονομασία ALTE. Όπως είδαμε στις προηγούμενες διαφάνειες, όλα ανεξαρτήτως αυτά τα βρεφάκια έμπαιναν στο νοσοκομείο, υποβάλλονταν σε ένα εκτενή έλεγχο με υψηλό κόστος και πολυήμερη νοσηλεία. Η ομάδα εργασίας του 2016, βλέποντας αυτή τη μετανάλυση των 140 άρθρων, ξεχώρισε μια κατηγορία από αυτό το τσουβάλι βρεφών που δεν χρειάζονταν ιδιαίτερο έλεγχο και νοσηλεία και έδωσε σε αυτά τον όρο BRU. Μερικά, όπως θα δούμε στη συνέχεια, ανήκουν στην κατηγορία χαμηλού κινδύνου και όλα τα υπόλοιπα που δεν ανήκουν σε αυτή την κατηγορία είναι υψηλού κινδύνου. Στο δεξιό μέρος της διαφάνειας μπορείτε να δείτε ότι όλα είναι οξέα επεισόδια, ότι ο μεγάλος κύκλος είναι τα ALTE, αυτά τα επεισόδια πνευμονής που ξέραμε, ότι μέσα σε αυτόν έχει γεννηθεί ένας μεγαλύτερος κύκλος που καταλαμβάνει το μεγαλύτερο μέρος του και αφορά τα BRU χαμηλού κινδύνου, ενώ το σύνδρομο ευνηδίου βρεφικού θανάτου ουσιαστικά είναι μια ξεχωριστή οτότητα. Πάμε τώρα στα BRU. Είναι ένα επεισόδιο που συμβαίνει σε ένα βρέφος κάτω του ενός έτους, όπου ο παρατηρητής αναφέρει ένα απότομο, σύντομο επεισόδιο ενός από τον παρακάτω. Και άνοση οχρότητα, έχει αφαιρεθεί ερυθρότητα. Η αναπνοή είναι απούσα ελαττωμένη άριθμη. Αν θυμηθείτε τον ορισμό του ALTE, μιλούσε για άπνοια. Εδώ είμαστε πιο συγκεκριμένοι. Υπάρχει μια μεγάλη μεταβολή στο μυϊκό τόνο, υπερτονία, υποτονία, καθώς και μια μεταβολή στο επίπεδο συνείδησης. Έχει αφαιρεθεί από τον ορισμό η πνιγμονή. Δεν υπάρχει αιτιολογία για το γεγονός μετά από το κατάλληλο ιστορικό και πλήρη κλινική εξέταση. Άρα, το BRU, ο καινούριος όρος, είναι μια διάγνωση εξ αποκλεισμού. Είναι μια διάγνωση. Ενώ αντίθετα, το ALTE ήταν και σύμπτωμα και περιλάμβανε το επεισόδιο, όπως το έβλεπε ο παρατηρητής, και ταυτόχρονα διάγνωση. Ο ορισμός του BRU εξαιρεί
εξαιρεί συμπτωματικούς ασθενείς με σαφή αιτιολογία διάγνωση. Επιπλέον αποκλεί παιδιά με εξελισσόμενα συμπτώματα. Αυτό σημαίνει ότι αν έρθει παιδί στα εξωτερικά ιατρία ή στο ιατρείο σας με αναπνευστικά συμπτώματα, δεν έχει ένα απλό μπρου. Ο ακόλουθος αλγόριθμος προέρχεται από τις κατευθυντήριες οδηγίες που εκδόθηκαν από την Αμερικάνικη Ακαδημία Παιδιατρικής. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξετε στην περιοχή της διάγνωσης είναι ότι οι ασθενείς που προσέρχονται για ιατρική εκτίμηση εξαιτίας τέτοιων επεισοδίων πρέπει να είναι, είπαμε, μικρότεροι του ενός έτους και ασυμπτωματικοί. Το επόμενο πράγμα που πρέπει να κοιτάξουμε είναι αν πληρείται ένα από αυτά τα κριτήρια που αναφέρθηκαν παραπάνω, αν δηλαδή ο γονιός παρατήρησε και άνοση, οχρότητα, μεταβολή αναπνοής, μυκού τόνου, επέδου συνείδησης. Εάν όλα αυτά τα κριτήρια απουσιάζουν, τότε πάλι δεν είναι μπρου. Εάν υπάρχει κάποια από αυτά, τότε προχωράμε στο ιστορικό και στην κλινική εξέταση. Αν από το ιστορικό και την κλινική εξέταση διαπιστώσουμε κάτι που υποδηλώνει κάποια νόσο, όπως γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση, δυσκολίες σύντησης, ανομαλίες από το αναπνευστικό, τότε πάλι δεν είναι μπρου, όπως βλέπετε, και ακολουθεί επιπλέον έλεγχος με οδηγό την πιθανή διάγνωση. Στη διαφάνεια αυτή, βλέπετε, είναι μια μικρογραφία της τεράστιας διαφορικής διάγνωσης των οξέων επεισοδίων. Δεν θα κάτσω ιδιαίτερα, αφορά σχεδόν όλα τα συστήματα. Ας αναλύσουμε λίγο τα κριτήρια με τη σειρά. Ας ξεκινήσουμε με το χρώμα. Σε γενικές γραφές, η μεταβολή του χρώματος μπορεί να αφορά την κιάνωση και την οχρότητα. Και όχι την ερυθρότητα όπως συνέβαινε στο άλτε. Στο μπρου μας ενδιαφέρει μόνο το άσπρο και το μπλε, όχι το κόκκινο. Πολλά φυσιολογικά βρέφη παρουσιάζουν μεταβολές στο χρώμα τους. Τα βρέφη γίνονται μπλε γύρω από τα χείλη ή στα άκρα χέρια και πόδια, συχνά, και αυτό δεν είναι ανησυχητικό. Όταν μάλιστα ένα βρέφος κλαίει και έχει κακή περιφερική κυκλοφορία όπως την οχνική περίοδο, κάνει ακροκή άνωση. Το βλέπουμε. Αυτό όμως που είναι ανησυχητικό και πρέπει να προβληματίζει είναι να διευκρινίσουμε αν υπήρξε ή όχι κεντρική κυάνωση. Δηλαδή κεντρικός αποχρωματισμός του κορμού ή στο εσωτερικό του στόματος. Όπως αναφέραμε, το κόκκινο είναι φυσιολογικό χρώμα στα νεογνά. Τα βρεφάκια κοκκινίζουν όταν βήχουν, όταν στραποκαταπίνουν. Η οχρότητα μπορεί επίσης μετά από έναν εμετό το βρεφάκι μας να είναι οχρό, αλλά μπορεί να αποτελεί και σημάδι ελαττωμένης αιμάτωσης. Το πρόβλημα με τις μεταβολές του χρώματος είναι ότι είναι δύσκολο να καθοριστούν σε βρεφάκια διαφορετικών φυλών και σε συνθήκες διαφορετικού φωτισμού. Το επόμενο κριτήριο αφορά την αναπνοή. Εδώ έχει αφαιρεθεί η άπνοια και εδώ η αναπνοή γίνεται πολύ πιο συγκεκριμένη. Δηλαδή, αν έχουμε απούσα ελαττωμένη ή άριθμη αναπνοή, η άπνοια έχει αφαιρεθεί, διότι είναι δύσκολο για τους γιατρούς να την ερμηνεύσουν αυστηρά και για τους γονείς να την περιγράψουν. Και εδώ είναι φυσιολογικό να θυμόμαστε ότι υπάρχουν πολλές φυσιολογικές ερμηνείες για τη μεταβολή της αναπνοής στα βρέφη. Τα βρέφη έχουν κατά κύριο λόγο περιοδική αναπνοή, κυκλική αναπνοή. Δηλαδή, παρουσιάζουν περιόδους κυκλικής αναπνοής με παύσεις. Αυτό συμβαίνει σχεδόν σε όλα τα πρόωρα και στα περισσότερα τελειώμενα και μετριάζεται η κατάσταση αυτή γύρω στους 2 μήνες ζωής. Επιπλέον, τα βρέφη έχουν και ακανόνιστη αναπνοή. Αυτό είναι ένα φυσιολογικό χαρακτηριστικό γνώρισμα στον ενεργό ύπνο REM και εμφανίζεται ακόμα και στους ενήλικες. Επίσης, είναι σημαντικό να θυμάστε και τα επεισόδια κρατήματος της αναπνοής, τα οποία συμβαίνουν μετά από κλάμα και είναι και αυτά φυσιολογικά. Επιπλέον, μια οξύ ελάττωση του κορεσμού του οξυγόνου πάνω από 10% παρατηρείται περιστασιακά στα περισσότερα βρέφη κατά τη διάρκεια του ύπνου τους. Οπωσδήποτε όμως ανησυχητική είναι η διακοπή της αναπνοής για 20 με 30 δευτερόλεπτα, όπως καταγράφεται από monitor μελέτης ύπνου. Έχει μεγάλη σημασία να καθοριστεί αν πρόκειται για κεντρική ή αποφρακτική τύπου άπνοια. Στην κεντρική άπνοια, το στέλεχος απλά δεν δίνει εντολή για αναπνοή. Το παρατηρούμε σε σπάνια γενετικά σύνδρομα κεντρικού υποαερισμού, καθώς επίσης και σε λοιμώξεις και σε τραύματα του κεντρικού νευρικού συστήματος. Ενώ η αποφρακτική άπνοια είναι πιο καλοήθης. Παρατηρούνται παράδοξες αντίστροφες κινήσεις θώρακα και κοιλίας με ταυτόχρονη ελάττωση του κορεσμού. Η άπνοια της προορώτας είναι συχνή. Υποχωρεί σε βρέφη όταν η διορθωμένη ηλικία κοίησης υπερβεί τις 37 εβδομάδες. Ενώ μπορεί να επιμείνει σε βρεφάκια λίγων εβδομάδων, 28 εβδομάδων. Παρακολουθήστε εδώ το βίντεο. Συγγνώμη. Παρακολουθήστε. Εδώ κανονικά θα έπρεπε να παίξει το βιντεάκι της αποφρακτικής άπνοιας. Αυτό που δείχνει ένα μωράκι το οποίο ουσιαστικά αναπνέει και ενώ φυσιολογικά συμβαίνει ο αντίθετο στην αναπνοή σε μια αποφρακτική άπνοια, εισέρχεται μέσα η κοιλιά και ο θώρακας εκτείνεται. Ενώ στην εκπνοή συμπτύσσεται ο θώρακας και η κοιλιά διατείνεται. Απλά δεν παίζει το βιντεάκι. Μεταβολές του μυϊκού τόνου. Αυτό που μας ενδιαφέρει πολύ είναι να διευκρινίσουμε ότι αν πίσω από μια μεταβολή του μυϊκού τόνου κρύβονται σπασμοί. Ξέρουμε ότι τον 10% τέτοιων επεισοδίων οφείλονται σε σπασμούς.
Οι μεταβολές όμως του μυϊκού τόνου που οφείλονται σε ένα λαριγκόσπασμο, από ένα ερεθισμό μετά από βήχα ή μια πνιγμονή, να του έρθει λίγο πάνω, από μια ήπια γόπ ή από έντονο κλάμα, η αντίδραση ξαφνιάσματος, άμα κλείσει μια πόρτα και κάνει το μωράκι έτσι, ή το αντανακλαστικό του ξυφομάχου, όπως βλέπετε, ή μια απώλεια συνείδησης μετά από ένα κράτημα της αναπνοής, όλα αυτά δεν μας ανησυχούν. Έτσι. Αυτό όμως που μας ανησυχεί είναι οι σπασμοί, οι οποίοι μπορούν να εκδηλωθούν είτε με άπνοια, αριθμικές κινήσεις που δεν αποχωρούν, προσήλωση βλέμματος, χαλαρότητα, υπερτονία, μετεκριτική φάση. Να θυμάστε ότι μετεκριτική φάση δεν εμφανίζουν συνήθως τα βρεφάκια. Γενικευμένη μεταβολή του επίπεδου συνείδησης ή ένα πρότυπο βρεφικών σπασμών. Τελευταίο κριτήριο της διάγνωσης είναι η μεταβολή του επίπεδου συνείδησης. Έτσι. Φυσιολογικά τα βρεφάκια, λόγω ανοριμότητας του νευρικού συστήματος, μπορεί να εμφανίζονται υπνηλικά, μπορεί μετά από ένα κράτημα της απνοής να είναι υποτονικά. Αυτά που μας ενδιαφέρουν και είναι ανησυχητικά, να εμφανίζουν σπασμούς, μας αναφέρουν για σπασμούς, υποξαιμία ή υπογλυκαιμία. Ουσιαστικά, όταν έρθει ένα βρεφάκι και το αξιολογήσουμε ότι είναι κάτω του ενός έτους, ότι δεν έχει κανένα σύμπτωμα, ότι αναγνωρίζουμε από το ιστορικό κυρίως που παίρνουμε ότι υπήρξε ένα από αυτά τα κριτήρια, τότε ακολουθούμε σε ένα αναλυτικό ιστορικό και μια προσεκτική κλινική εξέταση, ώστε να τεθεί τελικά η διάγνωση. Για να μην κουράσω με όλες τις ερωτήσεις του ιστορικού και αναλυτικά την εξέταση κατά συστήματα, θα δείχνω κάποια στη διαφάνεια, απλά να τονίσω καλή νευρολογική εξέταση. Ακρόαση του θώρακα και της καρδιάς, μη τυχόν υποκρίνεται κάποια αριθμία ή ένα φύσημα. Εξέταση των πηγών και των οφθαλμών μπορεί να χρειαστεί στο νοσοκομείο και βυθοσκόπηση για να δούμε αιμορραγίες του αμφιβληστροειδούς. Θα δείτε γιατί. Όσον αφορά το ιστορικό και την κλινική εξέταση, όλα είναι καταγεγραμμένα αργότερα στο site που θα σας υποδείξω. Εδώ φαίνονται δύο χαρακτηριστικές εικόνες βρέφους με πετέχειες στο πρόσωπο και ρήξη καλλινού. Αυτά έχουν προέλθει από βίαιη σύντηση με μπιμπερό. Είναι ένα κλασικό παράδειγμα κακοποίησης βρέφους. Πρέπει να γνωρίζετε ότι πολλές φορές πίσω από τέτοια επεισόδια υποκρύπτεται η κακοποίηση. Ακολουθώντας λοιπόν τον αλγόριθμο, αφού καταλήξαμε στη διάγνωση του μπρου, ακολουθεί ταξινόμηση του χαμηλού και του υψηλού κινδύνου, πράγμα που θα καθορίσει και τι θα κάνουμε τελικά με αυτό το βρεφάκι. Όταν λέμε υψηλού ή χαμηλού κινδύνου, τι εννοούμε? Υψηλού κινδύνου να εμφανίσει επακόλουθα επεισόδιο ή να υπάρχει μια σοβαρή νόσος ή οποιαδήποτε νόσος, να υπάρχει νόσος πίσω από αυτό το επεισόδιο, και χαμηλού κινδύνου είναι να μην έχει η πιθανότητα να εμφανίσει μια νόσο είναι σπάνια και να μην υπάρχει τίποτα παθολογικό. Λοιπόν, τα κριτήρια χαμηλού κινδύνου, δηλαδή σε αυτά τα βρεφάκια δεν ανησυχούμε πολύ αν παρουσιάσουν τέτοια επεισόδια. Είναι ηλικία πάνω από 2 μηνών, να μην είναι πολύ πρόωρα. Να είναι το πρώτο επεισόδιο μπρου, το τονίζω αυτό. Αν έχουμε επαναλαμβανόμενα επεισόδια, πάμε σε άλλη κατηγορία. Η διάρκεια του επεισοδίου να είναι μικρή. Να μην υπάρχει ανάγκη καρδιοαναπνευστικής αναζωογόνησης από εκπαιδευμένο άτομο. Άτομο δηλαδή που ξέρει. Όχι να πάει ο πατέρας και να αρχίζει να κάνει μαλάκες και να κάνει κατάγματα κλπ. Όχι ανησυχητικά στοιχεία από το ιστορικό και την κλινική εξέταση. Μόνο όταν πληρούνται αυτά όλα τα κριτήρια και δεν βρίσκουμε και κάτι από το ιστορικό και τη φυσική εξέταση, λέμε ότι το βρεφάκι μας ανήκει στην ομάδα του χαμηλού κινδύνου. Η Αμερικάνικη Ακαδημία Παιδιατρικής έχει δημοσιεύσει συστάσεις αντιμετώπισης τέτοιων χαμηλού κινδύνου περιστατικών, χρησιμοποιώντας τους νέους όρους πρέπει, δεν πρέπει, ενδέχεται και δεν χρειάζεται. Το πρέπει θα το βλέπετε should, δεν πρέπει should not, ενδέχεται need, δεν χρειάζεται, ενδέχεται may, δεν χρειάζεται need not. Από εδώ και στο εξής, όλες οι κατευθυντήρες οδηγίες που εκδίδονται θα έχουν αυτή τη μορφή. Για να σας βοηθήσω, οι συστάσεις που βρίσκονται κάτω από το πρέπει, το should, είναι συστάσεις που στηρίζονται σε πολύ καλές μελέτες, έχουν η μεγάλη ισχύ, πρέπει δηλαδή να το κάνουμε αυτό. Οι συστάσεις δεν πρέπει, ισχύει το ίδιο και για αυτές, είναι συστάσεις ισχυρές, δηλαδή πράγματι δεν πρέπει να το κάνουμε αυτό. Στις συστάσεις ενδέχεται και δεν χρειάζεται, η ισχύ είναι λίγο χαμηλή. Low level of evidence, αν το θυμάστε ας πούμε, A, B, C, D, αυτό είναι C, D. Λοιπόν, όταν λοιπόν προσέλθει άμεσα στα ιατρία ένα βρεφάκι πάνω από 2 μηνών, το οποίο μετά από ένα αναλυτικό ιστορικό και κλινική εξέταση πληρεί τα κριτήρια μπρου χαμηλού κινδύνου, δεν χρειάζεται ένας εκτενής έλεγχος. Έτσι. Θα αναφέρουμε τι χρειάζεται απλά ένα σύστημα.
Από πνευμονολογική σκοπιά δεν χρειάζεται το παιδί να νοσηλευτεί στο νοσοκομείο μόνο για ένα καρδιοαναπνευστικό μόνιτορινγκ. Ενδέχεται, και όχι μόνο ενδέχεται, αλλά και χρειάζεται, να γίνει βραχία παρακολούθηση του βρέφου σε επίπεδο εξωτερικών ιατρίων, 1-2-3 ώρες, με συνεχή και όχι περιστασιακή, να υπάρχει πάνω του το οξύμετρο, καταγραφή του οξυγόνου και διαδοχικές παρατηρήσεις. Δηλαδή, δεν το αφήνουμε μόνο σε ένα δωμάτιο. Πάμε, το βλέπουμε, το ξαναβλέπουμε, το ξαναβλέπουμε. Και ταυτόχρονα να επανεκτιμηθεί μετά από 24 ώρες από παιδίατρο. Δεν πρέπει να γίνονται ακτινογραφία θώρακος, αέρια αίματος ή μελέτη ύπνου. Και δεν πρέπει να δώσουμε συνταγή ουσιαστικά για καρδιοαναπνευστική παρακολούθηση του βρέφου με μόνιτορ στο σπίτι. Πάμε τώρα. Από καρδιολογική σκοπιά. Ενδέχεται και πολύ καλό είναι να γίνεται ένα καρδιογράφημα. Είναι μια εξέταση οικονομική, ακριβής, δεν έχει πολλά ψευδοθετικά αποτελέσματα. Μπορεί να θέσει τη διάγνωση στις περισσότερες από τις αρρυθμίες και πρέπει οπωσδήποτε να γίνεται αν υπάρχει οικογενειακό ιστορικό παράτασης του QT στην οικογένεια. Δεν θα πρέπει να γίνεται τρίπλες καρδιάς εφόσον δεν ακούγεται φύσιμα. Λοιπόν, εκτίμηση για κακοποίηση. Δεν χρειάζεται να γίνεται απεικόνηση του νευρικού συστήματος, ένα καλό ιστορικό. Να μην έχει αντιφάσεις από τους γονείς και όλα αυτά είναι δημοσιευμένα, θα σας δείξω πού. Και μια καλή κλινική εξέταση, όπως είπα, αμφιβληστρόιδης, πήγες, όλα αυτά, μας αποκλείουν την διάγνωση της κακοποίησης σε μεγάλο ποσοστό. Επίσης, δεν χρειάζεται να γίνεται απεικόνηση του νευρικού συστήματος για την ανίχνευση νευρολογικών διαταραχών τύπου επιληψίας ούτε ηλεκτροκεφαλογράφημα. Κοιτάξτε, καμία εξέταση δεν μπορεί να μας θέσει με ένα πρώτο επεισόδιο. Ακόμα και επιληψία να είναι τη διάγνωση επιληψίας. Αυτό θα το δείξει ο χρόνος. Εάν πρόκειται για επιληψία, να ξέρετε ότι τα περισσότερα βρέφη με ένα τέτοιο επεισόδιο θα παρουσιάσουν δεύτερο επεισόδιο μέσα στον επόμενο κιόλας μήνα. Εντάξει, το κάνουμε τότε το ηλεκτροκεφαλογράφημα. Πάμε τώρα σε εκτίμηση για λοιμώξεις. Δεν πρέπει να γίνεται εκτεταμένος έλεγχος λοιμώξεων. Γενική καλλιέργεια, ονειπή, ακτινογραφία, γενική ούρων. Διότι απλά, όταν έχουμε μια σοβαρή βακτηριακή λοιμώξη, συνήθως τα παιδιά είναι συμπτωματικά. Αντίθετα, ιδίως στους χειμερινούς μήνες που διανύουμε τώρα, το φίλμα Array, δηλαδή η εξέταση για αναπνευστικά παθογόνα που συμπεριλαμβάνουν και το κοκκίτι, εφόσον είναι άμεσα διαθέσιμο στο νοσοκομείο, που είναι άμεσα διαθέσιμο στο νοσοκομείο μας, σε 2 ώρες εμείς έχουμε αποτέλεσμα, έχει θέση. Φυσικά, βέβαια, με την υποσημείωση που τη βλέπετε, ότι ο αδενοϊός μπορεί να ανιχνεύεται και 30 μέρες μετά την οξία φάση. Μην τα παίρνετε όλα τη μετρητή. Ακόμα και στο φιλμ Array. Δηλαδή, βλέπουμε και την κλινική εικόνα του παιδιού. Δεν είμαστε μόνο εξετάσεις. Πάμε τώρα από γαστρεντολογική σκοπιά. Αυτό μπορεί να αλλάξει την πρακτική πολλών. Και αυτό ίσως γιατί, όπως είδατε, ένα μεγάλο ποσοστό από το 50% των περιπτώσεων ήταν η γαστροσωφακή επανδρόμηση. Όμως, σε ασυμπτωματικά βρεφάκια, με χαμηλό κίνδυνο, δεν χρειάζεται να υποβάλλονται σε εκτεταμένο έλεγχο για παλινδρόμηση. Πεχαμετρίες. Βαριούχα γεύματα, αντιστασιομετρίες κλπ. Ούτε πρέπει να συνταγογραφούμε εύκολα θεραπεία ματιόξινα, τύπου ρανιτιδίνης ή πραζόλες. Πολλές μελέτες έχουμε, μεγαστεντερίτιδες, πνευμονίες, κακοήθειες κλπ. Όμως τώρα πάμε, για να μην είμαστε δίκαιοι με τους γαστεντερολόγους, σε ασθενείς με μπρου υψηλού κινδύνου, τι σημαίνει αυτό. Επαναλαμβανόμενα επεισόδια, πείτε τα πνιγμονής να πούμε. Στη σχέση με τη σύντηση. Δηλαδή, μας λέει ο γονιός ότι έκανε εμετό και μετά τον εμετό το παιδάκι άρχισε να κάνει gasping, choking, να μην μπορεί να αναπνεύσει. Όταν το βρέφος είναι ξύπνιο, σε ύπτια θέση, το βάζουμε κατευθείαν μετά το φαγητό ξαπλωμένο και έχει χαρακτήρες αποφρακτικής άπνοιας, τότε πρέπει να σκεφτούμε ότι μπορεί να υποκρύπτεται μια γόπ πίσω από αυτά τα επεισόδια. Και ποια είναι τα μέτρα, θα έπρεπε να το βάλω πρώτο. Μητρικός θυλασμός. Ο μητρικός θυλασμός ελαττώνει την γαλιστροσωφική παλινδρόμηση περισσότερο από τα αντιαναγωγικά, παύλα, αντιπυκτικά γάλατα. Συχνό ρέψιμο, αποφυγή υπερσύτησης και ουσιαστικά το κρατάμε όρθιο για 10 με 20 λεπτά, όσο το κουράγιο του κάθε γονέα, πριν το βάλουμε πάλι στην πλατούλα του. Εκτίμηση για μεταβολικά νοσήματα δεν χρειάζεται να γίνεται. Όπως γλυκόζι, γαλακτικόδι, ταμφρακικά και μεταβολικό έλεγχο, διότι τώρα στα περισσότερα μευτήρια γίνεται με τη γέννηση μεταβολικός έλεγχος. Όταν το βρέφος λοιπόν δεν πληρεί αυτά τα κριτήρια που αναφέραμε, έτσι, και ανήκει στην ομάδα υψηλού κινδύνου, εδώ δεν υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες. Φτιάχνονται τώρα. Θα πρέπει να μπει στο νοσοκομείο. Θα πρέπει να γίνει ένα ιστορικό και μια κλινική εξέταση, ώστε να προσανατολιστούμε σε κάποια διάγνωση.
Εάν προσανατολιστούμε σε κάποια διάγνωση, τότε κάνουμε τον κατάλληλο έλεγχο. Αν το παιδί βήχει, κάνουμε ακτινογραφία. Π.χ. Επί απουσία κλινικών ενδείξεων. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι δεν βλέπουμε. Έχετε ένα βρεφάκι το οποίο είναι 20 ημερών. Δεν ανήκει στην ομάδα υψηλού κινδύνου. Η ομάδα χαμηλού κινδύνου είναι οι 2 μήνες είναι το όριο, όπως είπαμε. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να κάνουμε ένα διαγνωστικό έλεγχο, όπως γενική αίματος, γενική ούρων, ηλεκτρολίτες, ακτινογραφία, οπωσδήποτε καρδιογράφημα, ενώ αν έχουμε μεταβολή του επίπεδου συνείδησης, ένα τοξικολογικό έλεγχο. Συμπερασματικά, γιατί είναι και δύσκολη ώρα, να ξέρετε ότι τα επεισόδια πνευμονής, παύλα άλτε, παύλα μπρου, διαφέρουν πολύ από το σύνδρομο ευνηδίου βρεφικού θανάτου, να καθησυχάσετε τους γονείς δηλαδή, ότι δεν θα συμβεί κάτι τέτοιο. Μετά από ένα αναλυτικό ιστορικό και μια κλινική εξέταση, πρέπει να αναγνωρίσουμε τα βρέφη εκείνα τα οποία χρήζουν περαιτέρω παρακολούθηση, εισαγωγή στο νοσοκομείο και εξετάσεων, γιατί υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να επαναλάβουν τέτοιο επεισόδιο, είναι υπάρχει από πίσω μια επιληψία ή κάτι τέτοιο. Τα υπόλοιπα βρέφη χαμηλού κινδύνου δεν χρειάζονται οπωσδήποτε εισαγωγή στο νοσοκομείο και υπερβολικό έλεγχο. Προσοχή, η κακοποίηση του βρέφους μπορεί να προβάλλει ως άλτε ή μπρου. Το παράδοξο είναι ότι ξεκίνησα την παρουσίαση με τον τίτλο «Επεισόδια πνιγμονής, παύλα, άλτε». Δυστυχώς αυτό άλλαξε. Ο τίτλος παρουσίασης στο τέλος γίνεται «Επεισόδια μπρου». Σας ευχαριστώ πολύ. Απλά να αναφέρω ότι έχω ανεβάσει όλα τα αρχεία σε μορφή PDF. Τι πρέπει να ρωτήσουμε αναλυτικά από το ιστορικό, τι πρέπει να δούμε αναλυτικά από τη φυσική εξέταση, τον διαγνωστικό αλγόριθμο, όλη την παρουσίαση στη σελίδα που βλέπετε, www.pets.gr. Ευχαριστώ πολύ.